καλησπερίζουμε. Πολλά φώτα σήμερα, δεν είμαστε ηθοποιοί, ούτε οι καλεσμένοι μας. Αλλά έχουμε έρθει για να παρουσιάσουμε την ποιητική συλλογή, την καινούργια της Ιωάννας Γιαρένη. Συνήθως, επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, εξ αρχής θα ήθελα να σας διαβάσω ένα ποίημά της. Η συλλογή, βέβαια, όπως έχετε δει όλοι, λέγεται Ατμήρωτο Φρουτότητας. Αν έχετε κάποια στα χέρια σας ήδη, το βιβλίο είναι στη σελίδα 17, το ποίημα Ήττα. Και με αυτό το ποίημα θα θέλαμε με την Ιωάννα να ξεκινήσει η παρουσίαση της ποιητικής συλλογής. Λαθρέα φεύγει τούτη η γενιά, χωρίς στίχους, χωρίς στοιχήματα. Μόνο προς τη Δύση κάτι να δουν πρόλαβαν, μα η Ανατολή τους στάζει μια έξοδο κινδύνου. Την νοσταλγία μιας καρποστάλ ποτέ δεν θα την νιώσουν και ο ξοδεμένος χρόνος τους, άσμα θερμητικών ακούγεται, αντί γιορτίζει το κραυγί. Το σπίτι τους στο δανεικό ανάξια κατοίκησαν, εν συντομία περνώντας, εν συντομία φεύγοντας και η μουσική της νιώτης τους δεν τους ανατριχιάζει. Μα αν ειδικά αυτό δεν είναι ήττα, πες μου τι είναι. Έχουν μια δικαιολογία, θα μου πεις. Τους έκλεισαν το στόμα που μιλάει. Τους έκλεισαν το στόμα που φυλάει. Μαζί και το μυαλό. Δέντρα μοναχικά σε απόσταση και η αγκαλιά στη μέση. Φοβηθείτε ησύχως, διαλυθείτε ησύχως. Και προπαντός, χαμογελάστε. Δεν θα σας δει κανείς. Ιωάννη, έχεις το λόγο. Προτιμάει να μιλήσει πρώτα με μουσική, είπε, δεν πήρε το μικρόφωνο, οπότε ας απολαύσουμε τη μουσική της. Thank you.
που βρισκόμαστε εδώ ξανά μετά από περίπου 2 χρόνια και παραπάνω από την προηγούμενη παρουσίαση. Μεσολάβησαν πολλά, σκοτεινά και για μένα εδώ δημιουργική περίοδος αρκετά. Το κομμάτι που έπαιξα λέγεται Λίθι, Oblivion, και είναι του Αργεντινού συνθέτη Άστρο Πιατσόλα. Το επέλεξα και γιατί μου αρέσει πάρα πολύ σε κομμάτι, αλλά και γιατί πιστεύω ότι η λύθη είναι μια πολύ σημαντική έννοια στη ζωή μας, όπως και η μνήμη βέβαια. Γιατί πιστεύω ότι θέλει σοφία να ξεχνάμε αυτά που πρέπει να ξεχνάμε και να θυμόμαστε αυτά που πρέπει να θυμόμαστε. Πέρα από αυτό, πιστεύω ότι μια άλλη μια πολύ σημαντική έννοια είναι η ευγνωμοσύνη. Και γι' αυτό θέλω να ξεκινήσουμε γλυκά τη σημερινή βραδιά. Ο Παναγιώτης θα μας διαβάσει το ποίημα «Ευγνωμοσύνη». Και θέλω να σας πω μία μικρή ιστορία γι' αυτό. Το έγραψα για ένα κοριτσάκι, την Εύα, τη κόρη του φίλου μας, του Δημήτρη, του Στάση και της Αντής. Η Εύα, λοιπόν, στην προηγούμενη μάλλον παρουσίαση, στο Μέγαρο, μετά την παρουσίαση, κάθε βράδυ διάβαζε από ένα ποίημά μου και κοιμόταν με το βιβλίο αυτό δίπλα της. Και επειδή πιστεύω ότι κάπως έτσι με αυτά τα παιδιά συνεχίζει η γη και γυρίζει, της έγραψε αυτό το ποίημα που θα ακούσετε. Εύα, είσαι κοντά μου, είσαι κοντά εδώ κάπου. Εδώ, εδώ. Πού είναι η Εύα? Θα τη δείτε κιόλας. Θες να διαβάσουμε το ποίημα σου? Έλα. Απαγγέλει ο κύριος Παναγιώτης Πηλιόπουλος, ηθοποιός. Καλησπέρα και από μένα. Θα σας διαβάσω λοιπόν την ευγνωμοσύνη. Είσαι ένα μικρό φως στο φτερό του αγγέλου σου. Θυμήσου τώρα και πάντα. Το φως φέγγει στο αύριο και ο άγγελός σου τραγουδά. Τραγουδά ακόμα και κάτω από τα σύννεφα όταν σκοτεινιάζει η μέρα. Και όταν σου φέρνει αγριολούλουδα πολύχρωμα από το λιβάδι των ημερών που σε περιμένουν. Και κάθε που το γέλιο σου φωτίζει τα μάτια, 2 αστεράκια πέφτουν για να κάνεις ευχή και όνειρα, πάντα όνειρα, σε πράσινα δάση που η καταιγίδα δεν τα φτάνει, που δεν τα φτάνει ούτε η σιωπή. Γιατί τα όνειρα μόνο να τραγουδάνε ξέρουν και κάνουν θόρυβο πολύ, η ζωή στο θόρυβο. Θυμήσου τώρα και πάντα. Θυμήσου τις πόρτες τις δύσκολες να μείνεις, τους δρόμους τους δύσκολους να ακολουθείς, τους ανηφορικούς, αυτούς με τα πετραδάκια. Και αφού με γόνατα σκισμένα φτάσεις εκεί, τίποτα πια δεν θα είναι φόβος και όλα θα φαίνονται μικρά από την κορφή σου. Την ολόδική σου κορφή, την παντοτινή, αυτή που η καταιγίδα δεν τη φτάνει, που δεν τη φτάνει ούτε η σιωπή. Θυμήσου τώρα και πάντα. Η έπνευση λοιπόν της Ιωάννας η Εύα. Ήταν η Εύα. Και γενικά πιστεύω ότι όλοι μας έχουμε πάρα πολλούς λόγους στη ζωή μας να είμαστε ευγνώμονες. Αυτή είναι μια τέτοια βραδιά. Θέλω να σας ευχαριστήσω ξανά. Να ευχαριστήσω όλους τους φίλους που είστε εδώ. Έχουμε και φίλους που ήρθαν από τη Σάμο, από τη Σαντορίνη, από τη Χαλκίδα. Είμαι πραγματικά ευγνώμονη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.
Σήμερα μαζί μας έχουμε τρεις εξαιρετικούς φίλους και ομιλητές, οι οποίοι ο καθένας στο τομέα του έχει διακριθεί και συνεχίζει να διακρίνεται βέβαια. Μου έκανε εντύπωση ότι και οι τρεις, όταν λίγο συζήτησα, γιατί ήθιστε να παρουσιάζουμε και δύο λόγια για το ποιος είναι ο ομιλητής, έτσι είχε γίνει και την προηγούμενη φορά στην προηγούμενη ποιητική συλλογή της Ιωάννας. Αυτή τη φορά λοιπόν, όταν είπα τι θέλετε να πούμε, εδώ ήρθαμε να παρουσιάσουμε τα ποίηματα της Ιωάννας, λέει, δεν χρειάζεται πολλά για μας. Ωστόσο, εγώ δεν μπορώ να μην πω δύο πράγματα. Ο πρώτος μας ομιλητής είναι ο Γιώργος Λαθύρης Ιαλισσός. Ο δεύτερος ομιλητής είναι ο κύριος Φίλιππος Νικολάου. Και ο τρίτος ομιλητής είναι ο κύριος Βασίλης Καπερνάρος. Σας ευχαριστούμε και τους τρεις πολύ για την παρουσία σας. Ο πρώτος ομιλητής θα είναι ο κύριος Λαθύρης. Παρόλη την παράκλησή του να πω πολύ λιγότερα από αυτά που είχα σημειώσει, εγώ θα ήθελα να σας πω ότι γεννήθηκε στην Βρετανία το 1962, τελείωσε τις σπουδές του το γυμνάσιο και το λύκειο στο Αγρίνιο και εν συνεχεία σπούδασε στη νομική σχολή και παράλληλα σπούδασε στο τμήμα φιλολογίας της φιλοσοφικής σχολής με κατεύθυνση στη γλωσσολογία. Όταν σας είπα ότι ο καθένας είναι ιδιαίτερος και πολύ πετυχημένος στο τομέα του, ωραία, ο ένας όμως είναι συγγραφέας, υπήρξε δικηγόρος, ο άλλος καλλιτέχνης, συνθέτης, στιχουργός, ερμηνευτής, ο άλλος ενεργός δικηγόρος μέχρι και σήμερα και στιχουργός επίσης, θα ακούσετε στη συνέχεια αυτά που θα σας πω. Εκείνο λοιπόν το νήμα που του συνδέει είναι η αγάπη τους για την τέχνη και εγώ θα έλεγα και για τη γλώσσα, για τον λόγο. Ο κύριος Ιαλισσός λοιπόν έχει εντρυφήσει ιδιαίτερα στην ελληνική γλώσσα, έχει ιδρύσει και διατηρεί την πολιτιστική εταιρεία Ηλιοδρόμιων, στην οποία πραγματοποιεί σεμινάρια φιλοσοφίας, γλωσσολογίας και γενικά εντρυφεί στη μελέτη του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Και βέβαια ο ίδιος έχει συγγράψει πολλά βιβλία, δεν σας τα διαβάζω τώρα, και έχει εκδώσει επίσης από τις εκδόσεις Ηλιοδρόμιων, γιατί η πολιτιστική του εταιρεία πραγματοποιεί και εκδόσεις, κάποια εξαίρετα έργα. Μπορείτε να αναζητήσετε στο διαδίκτυο και θα δείτε πραγματικά κάποια σπουδαία κείμενα. Αγαπητέ μας Γιώργο Λαθύρη Ιαλισσέ, σε ακούμε, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, Ευγένιε. Ευχαριστώ και εσάς όλους για την παρουσία σας. Εγώ αυτό που θα κάνω θα είναι μια συνοπτική παρουσίαση για το βιβλίο, όπως το εισέπραξα, για όσους το έχετε στα χέρια σας και για όσους θα το αποκτήσετε. Και το πρώτο βέβαια που θα αναφέρω είναι αυτός που δεν είναι εδώ ενδεχομένως αυτή τη στιγμή, είναι ο εκδότης. Είναι ο παλιός μου φίλος, ο Ζώης Μπενάρδος, ο οποίος έχει εκδώσει και τα προηγούμενα έργα της Ιωάννας με τις εκδόσεις Δρόμων. Και βεβαίως όποιος έχει μια γνώση από εδώ βλέπει ότι έχει την ανάλογη επιμέλεια, αισθητική, ποιότητα χαρτιού. Αυτό δεν πρέπει να το παραγνωρίζουμε, διότι είναι πραγματικά αυτός ο οποίος εργάζεται για να βγει το βιβλίο στα χέρια μας. Ο κύριος Μπενάρδος βέβαια βρίσκεται εκτός της αίθουσας, έχει μπροστά του τα βιβλία της Ιωάννας, απλώς κρατάει χαμηλούς τόνους και δεν επιθυμεί φωτογραφίες και γενικά δημοσιότητα. Πάντως βρίσκεται έξω από εκεί που μπορείτε και εσείς να πάρετε το βιβλίο της Ιωάννας. Στην προηγούμενη παρουσίαση που είχαμε κάνει, παρουσιάσαμε τις τρεις πρώτες εργασίες της Ιωάννας και η Ιωάννα και σε αυτό το έργο ακολουθεί περίπου την ίδια μεθοδολογία. Δηλαδή χρησιμοποιεί το αλφαβητάρι. Είναι μια μέθοδος δική της. Χρησιμοποιεί δηλαδή από το α έως το ω. Δίνει τίτλους στα ποίηματα ακολουθώντας το αλφάβητο. Έτσι σε αυτό το πόνημα που έχουμε στα χέρια μας έχει δύο αλφαβητάρια, άρα είναι 24 και 24-48 ποίηματα και κλείνει με μία ενότητα 9 ποίημάτων που τα βάζει στο τέλος και είναι κάποια βιώματα με τα οποία κλείνει.
θα νόμιζε κανείς ότι είναι μια τυπολατρική απολουθία αυτό, όμως χρησιμοποιεί το αλφάβητο ως έναν κώδικα. Μην ξεχνάμε ότι έχει και την νομική παιδεία, άρα χρησιμοποιεί έναν τρόπο σκέψης. Δεν ακολουθεί το α ως αρχή, ως θα νόμιζε κανείς. Το πρώτο ποίημα έχει τον τίτλο «Απολογισμός». Θα το περίμενε κανείς στο τέλος. Συνεπώς, από το α ως το ω, η διαδρομή είναι αμφίδρομη. Έχει πολύ ενδιαφέρον να ακολουθήσετε αυτή τη διαδρομή, μπρος-πίσω, και βεβαίως έδωσε σε αυτό το έργο της, σε αυτή τη συλλογή ποιημάτων, τον τίτλο «Αντίδοτο θνητότητας». Θεωρώ επηρεασμένη από όσα ζήσαμε τα τελευταία χρόνια, «Αντίδοτο θνητότητας», γενικά και αόριστα, δεν φαίνεται να είναι αυτό. Στο αντίστοιχο ποίημά της «Ύπαρξη», στη σελίδα 30, το διευκρινίζει και λέει «Αντίδοτο θνητότητας» ή «Αντίδοτο ματαιότητας», πες το όπως θέλεις. Δεν είναι η θνητότητα γενικά, την οποία προτείνει η ποιήτρια ως αντίδοτο, προφανώς, από ό,τι αντιλαμβάνομαι εγώ και εσείς που θα το διαβάσετε, την ποίηση τελικά. Διότι αντίδοτο, εδώ θνητότητας, δεν είναι κάποιο ελιξίριο Αθανασίας, όπως θα μπορούσε άλλωστε, γενικά και όριστα. Είναι αντίδοτο ματαιότητας, μας το εξηγεί με το δεύτερο στίχο, με το επόμενο στίχο, απέναντι σε αυτή την ανθρώπινη κατάσταση, η οποία όπως διαμορφώνεται και όπως λέει και σε άλλο ποίημά της, χρησιμοποιώντας την τροποποίηση, γιατί πίστεψε, λέει, στο δεύτερο συνθετικό της τροποποίησης, που είναι η ποίηση ασφαλώς. Εκείνο που έχω να παρατηρήσω εγώ είναι ότι η ποίηση, όταν γίνεται δεύτερο συνθετικό, υποφέρει. Πρέπει να είναι καθαρή, λοιπόν, η ποίηση, χωρίς καμία ανάμειξη. Γιατί οτιδήποτε πάει ως ποίηση, πάβει να είναι ποίηση με την έννοια της ποίησεως και γίνεται απλώς κατασκεύασμα. Χρησιμοποιήστε το αυτό και θα δείτε ότι έτσι είναι. Άρα η ποίηση, λοιπόν, είναι ένα αντίδοτο στη ματαιότητα της ζωής, στα φθαρτά πράγματα, όχι γενικά και αόριστα. Η ποιήτρια ακούει το ρυθμό του κόσμου, περνώντας τον βέβαια μέσα από τα συναισθήματά της, μέσα από τις αντιλήψεις της, και στη σελίδα 25 που έχουμε το οξυγόνο, η ίδια αναρωτιέται ακριβώς για αυτή την αλφαβητική της διάταξη, γιατί αύριο όλα τα α, ωμέγα ίσως γίνουν, και όλα τα ωμέγα να γίνουν αρχή, με παφλασμό αρχέγονο. Πράγμα που καταδεικνύει ότι λειτουργεί τον κώδικα του αλφαβήτου αμφίδρομα, και έτσι και εμείς ως αναγνώστες μπορούμε να κινηθούμε και να αντιληφθούμε αυτά που θέλει να μας πει. Υπάρχει προφανώς, διαβάζοντας προσεκτικά τα βήματά της, μια αναφορά στα πρόσφατα συλλογικά βιώματα που είχαμε, όπως και στο ποίημα «Ήτα», αλλά και στο διαμέρισμα, στη σελίδα 41, σελίδα 43, όπου εκεί πραγματικά έχουμε μια ονειρική διάσταση, και σχολιάζει λέγοντας ότι τον καιρό που ο κόσμος δεν ήταν τόσο βαρύς και οι ώμοι τον σήκωναν χωρίς να γέρνουν, τον καιρό που η ευτυχία είχε το όνομα ενός τραγουδιού και τα καιρικά φαινόμενα δεν είχαν όνομα, τον καιρό που οι άνθρωποι δεν είχαν μισά τα πρόσωπα, είχαν χαμόγελο τότε και φωνή. Νομίζω ότι λαμβάνεστε τον σχολιασμό, τον ποιητικό σχολιασμό, γιατί ακριβώς όπως μας έχει πει και ο μεγάλος μας ποιητής Ελίτης, μερικές φορές ο ποιητής, επειδή ακούει τον κραδασμό και τον ρυθμό του κόσμου, αισθάνεται εξόριστος. Και λέει στο Άξιον Εστί, «Εξόριστε ποιητή, στον αιώνα σου λέγε τι βλέπεις». Έτσι και η Ιωάννα, χωρίς να είναι εξόριστη, αλλά ζώντας μέσα στο ρυθμό του κόσμου, μας καταγράφει αυτά τα θέματα και εμείς μπορούμε να το αντιληφθούμε. Η νομική της παιδεία, βέβαια, δεν περνάει απαρατήρητη, γιατί στη σελίδα 64, στο ποίημα «Χαθήκαμε», μας εισάγει ένα νεολογισμό, θα έλεγα, τουλάχιστον εγώ δεν το ξανά είχα δει, «Το δίκαιο του ποίηματος», λέει.
προσέξτε το αυτό, είναι πολύ ενδιαφέρον, το δίκαιο του ποίηματος, μάλιστα. Σαν όπως λέμε το αστικό δίκαιο, το ποινικό δίκαιο κλπ. Έχουμε και το δίκαιο του ποίηματος, το οποίο επισημαίνει ότι σε καμιά νομική σχολή δεν θα το διδαχθεί κανείς. Και κατηγοριοποιεί το δίκαιο του αδιάβαστου ποίηματος. Δηλαδή αυτό που το έγραψε ο ποιητής, αλλά κανείς δεν το διάβασε ή δεν το άκουσε. Υπάρχει όμως και το δίκαιο του ημιτελούς ποίηματος. Αυτό που ο ποιητής το άφησε ημιτελές. Υπάρχουν πολλά ημιτελή ποίηματα. Και τέλος, υπάρχει και ένα άλλο δίκαιο του άγραφου ποίηματος. Αυτό που ήθελε να γράψει, το γυρόφερνε ως ιδέα στο μυαλό του ο ποιητής, αλλά τελικά δεν το έγραψε. Έτσι λοιπόν, υπάρχει και αυτό, σαν να λέμε ότι η ποίηση καταγράφει χωρίς συμφέρον, χωρίς να λαμβάνει θέση και ίσως είναι η πιο αντικειμενική καταγραφή που μπορούμε να έχουμε από έναν ποιητή. Όχι με τον συνηθισμένο τρόπο. Η συλλογή ποιημάτων κλείνει με τους καλοκαιρινούς περιπάτους. Είναι 9 ποιήματα, άτιτλα, απλώς από το 1 έως το 9. Εδώ θα λέγαμε ότι η ποιήτρια λειτουργεί ως ένας ονειρικός ξεναγός. Μας ξεναγεί στους καλοκαιρινούς περιπάτους και εμείς τους ακολουθούμε σαν ένα είδος ονειρικής ξενάγησης σε πράγματα και καταστάσεις που βλέπει η ποιήτρια, που αντιλαμβάνεται, τα περνάει μέσα από το συναίσθημά της, από τη δική της αντίληψη και ο αναγνώστης ακροατής μετέχει και μεταλαμβάνει αυτού του πράγματος που μας παρουσιάζει. Κλείνοντας, γιατί είπαμε σαν να θα είμαστε σύντομοι, γιατί να ακολουθήσουν και οι υπόλοιποι ομιλητές, θα έλεγα εγώ απλά και πρακτικά ποιο είναι το όφελος από το να διαβάσει κανείς ή να προμηθευτεί ένα βιβλίο ποίησης σήμερα, εκτός και να το κάνει από λόγους συμβατικούς, αλλά ουσιαστικά υπάρχει όφελος αν κανείς ανοίξει ένα βιβλίο ποίησης. Αυτό το όφελος θα έλεγα εγώ ότι είναι ακριβώς ότι κανείς μπαίνει στον προβληματισμό, ακολουθεί αυτό που καταγράφει και καταθέτει ο ποιητής και συγκεκριμένα εδώ η Ιωάννα Γιαρένη ως ένα είδος προβληματισμού που μεταφέρεται ως συγκοινωνούν δοχείο στο δικό μας ψυχισμό. Και έτσι μπαίνουμε σε μια διαδικασία, θα λέγαμε, αυτοεξέτασης. Και στην προηγούμενη φορά που παρουσιάσαμε είχα επισημάνει στην ποίηση της Ιωάννας ότι λειτουργεί αρκετά στα πρόθυρα της φιλοσοφίας. Ένα ποίημά της, μάλιστα, που έχω εντοπίσει είναι το «Αθάνατη θνητή», που σχετίζεται και με το τίτλο του ποίηματος, που μας παραπέμπει στον Ηράκλειτο. Είναι γνωστή η ρίση του Ηρακλήτου αυτή και εκεί προβληματίζεται η Ιωάννα και λέει ακριβώς κατά πόσον, δηλαδή, εμείς εδώ οι θνητοί, οι αθάνατοι, δηλαδή που είμαστε, έχουμε στοιχεία αθανασίας, τα ανιχνεύουμε, προσπαθούμε να τα διασώσουμε μέσα από το λόγο, μέσα από την γραφή. Ταυτόχρονα όμως υπάρχει και το θνητό στοιχείο που μας δημιουργεί αυτή την αίσθηση ματαιότητας και φθαρτότητας. Λέει συγκεκριμένα, και με αυτό κλείνω, σε μια επόμενη ζωή, αν θα ξαναγυρίσω, τι θα βρω από αυτόν τον κόσμο. Και το σημαντικότερο που αναρωτιέται και μας αφορά όλους, θα έχουμε παραμείνει άνθρωποι. Αυτό είναι το κύριο ερώτημα και νομίζω πέρα από τοποθετήσεις, το άνθρωποι εδώ το σημειώνει με κεφαλαίο γράμμα. Θα παραμείνουμε άνθρωποι. Αυτό είναι το μεγάλη πρόκληση που αντιμετωπίζουμε και η ποίηση σε αυτό είναι αρρωγός. Ευχαριστούμε, Ιωάννα, για την κατάθεσή σου. Αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μετά, λοιπόν, αυτά τα λίγα και ουσιαστικά που ακούσαμε, θα ακούσουμε ένα ποίημα ακόμη της Ιωάννας από τον Παναγιώτη του Σπυλιοπούλου. Ομέρα. Με
με μάτια κλειστά θα σ' ανταμώσω, σαν έρθει εκείνη η ώρα. Θα βρω το δρόμο στα σκοτάδια. Θα καταλάβω ότι είσαι εσύ, από το κερί που θα κρατάς κάτω από το πρόσωπό σου. Και από τη λάμψη τη χλωμή, το μόνο που θα φέγγει, θα είναι κάτι ποίηματα. Τότε θα στα διαβάσω, δεν πρόκαμα νωρίτερα, με τη φωνή του Δειλινού, στην άκρη ενός Αυγούστου. Με δίχως όνομα και δίχως χρόνο, όλα τα γήινα, ανούσια θα φαντάζουν. Οι λέξεις κενές θα χάνονται, σε αντίλαλο αβύσου. Κι εγώ θα φουγκράζομαι, πως το αντίο συντρίβεται με πάταγο στο στήθος. Και τότε θα με ρωτήσεις αν υπάρχει ακόμα αυγή στον πάνω κόσμο, αν τα παιδιά ακόμα χτίζουν κάστρα στην άμμο, αν οι πτήσεις ακόμα έχουν ένα φωνή εν διαφορά από τις πτώσεις, αν οι άνθρωποι ακόμα κατοικούν σε μέτρα ασύμετρα, κι αν κάποιοι ακόμα έχουν μνήμη ή μόνο ξεχνούν, αν αφήνουν ακόμα σημάδι τα στεγνωμένα δάκρυα, αν οι απουσίες ακόμη ρητίδες γίνονται. Και γιατί ακόμα μου τζουρώνω τα χαρτιά με φεγγάρια. Μα δεν ξέρω να σου απαντήσω. Ο δεύτερος ομιλητής μας είναι ο κύριος Φίλιππος Νικολάου. Έχει διαβέξει... Ευχαριστούμε πολύ, αγαπητέ Φίλιππε, για την παρουσία σου. Έχει διατρέξει μια μεγάλη πορεία στον χώρο της μουσικής. Είναι σεμνός, δεν θα ήθελε να πούμε τίποτα γι' αυτόν, άλλωστε ειδικά οι παλιότεροι τον γνωρίζετε. Αλλά επειδή έχουμε και νεότερα παιδιά, αγαπητέ Φίλιππε, θα ήθελα να πω δύο λόγια. Ακούγεται η φωνή σου και με τα δύο μικρόφωνα, δεν έτσι. Γεννήθηκε στον Πειραιά. Δεν ήταν, όπως ο ίδιος έχει πει σε μια συνέντευξη, δεν ήταν εξ αρχής στο μυαλό του να γίνει τραγουδιστής ή να ασχοληθεί με τη μουσική, αλλά επειδή καμιά φορά ξέρετε, η ζωή τα φέρνει έτσι όπως δεν τα περιμένουμε και μπορεί να είναι και καλύτερα πολλές φορές έτσι, σε κάποιο ταξίδι του σε ένα νησί ήταν κάποιοι φίλοι από ένα μουσικό συγκρότημα της εποχής, τη δεκαετία του 60, τέλη δεκαετίας 60, οι Playboys, και έτσι άρχισε να τραγουδάει με αυτούς, χωρίς να έχει κάνει καμιά προεργασία, ούτε καμιά μελέτη στη φωνή του. Και είδε ότι, αν και εκείνη την περίοδο μπορεί να μην έβρισκε τον τόνο απόλυτα, είχε τη δυνατότητα να το κάνει. Μελέτησε, ασχολήθηκε, είχε θέληση να το κάνει αυτό. Και έτσι διέτρεξε μια μεγάλη πορεία στον χώρο του ελληνικού τραγουδιού. Αλλά κυρίως, και αυτό δεν είναι γνωστό σε όλους, έχει γράψει πάρα πολλούς στίχους και μουσική για πολλά τραγούδια τα οποία δεν γνωρίζουμε καν ότι είναι δικά του. Ενδεικτικά να σας αναφέρω δικά του τραγούδια, το «Όταν» 1971, με την πρώτη στάλα 1972, ακόμη μια φορά 1975, θα σε περιμένω πάντα 1976, μου χρωστάς δεν σου χρωστάω 1978, όμορφες στιγμές 1979, τόση καρδιά τόση αγάπη το 80, αυτό το κάτι στη ζωή 81, έτσι πήγε όλη η δεκαετία του 86, του 80, και το τελευταίο τραγούδι του νομίζω το ερμήνευσε από το 1996, αν δεν κάνω λάθος, Φίλιππε. Οπότε και αποφάσισε να αποσυρθεί από τον χώρο της μουσικής. Ας ακούσουμε τι έχει να μας πει λοιπόν για τα ποίηματα της Ιωάννας. Ευχαριστούμε πολύ. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Η αλήθεια είναι ότι η περίοδος στην οποία περιέγραψε
σε μένα λειτουργεί σε έναν εντελώς αυτόματο τρόπο. Την εποχή εκείνη τύχαινε να ήμουν εκτελονιστής, αυτό ήταν το επαγγελμά μου, και μάλιστα επιτυχημένος και με πολύ καλές προοπτικές. Όταν μετά από πάρα πολλά χρόνια εργασίας που δεν είχα πάρει ποτέ άδεια, πήρα μία άδεια εκείνο το καλοκαίρι για να πάω στη Ρόδο, μέσα στο πλοίο που μας μετέφερε, γιατί δεν είχα εισιτήρια, δεν είχα οικονομική ευχέρεια για εισιτήρια αεροπορικά, υπήρχε ένα συγκρότημα, αυτό ήταν, Playboys, το οποίο έπαιζε για τους πελάτες του κουρασιερόπλου που έκανε όλα τα δωδεκάνησα, ας πούμε. Και εκεί ανέβηκα στο μικρόφωνο και τραγούδησα μαζί τους. Αυτό ήταν το έναυσμα, το οποίο ακολούθησε μία επιστολή προς το γραφείο όταν εγώ ήμουν στις διακοπές και είπα ότι παρατούμε από τη δουλειά μου, με είπαν τρελό φυσικά, γιατί ανακάλυψα πως θέλω να γίνω τραγουδιστής. Και έκτοτε ακολούθησα αυτή την πορεία. Δεν έχω σκεφτεί να γράψω κάτι αναλυτικό αναφορικά με την ποίηση της Ιωάννης. Εκείνο όμως που δανείζομαι, γιατί πάντοτε σε ό,τι θέλουμε να εκφραστούμε, εκείνο που έχει ιδιαίτερη σημασία είναι το πηγαίο. Δεν είναι εκείνο το οποίο θα λογοκριθεί πρώτα από το μυαλό μας ή θα προσκυνηστεί για να παρουσιαστεί ωραίο. Δεν φτιάχνουμε με την ποίηση φαγητά. Με την ποίηση καταθέτουμε την ψυχή μας. Αυτό λοιπόν το οποίο καθορίζει την απορία της ίδιας της Ιωάννης και την προτρύνει για να μπορέσει να γράψει αυτά που έχει γράψει που είναι εξαιρετικά, είναι αυτό που λέει. Προς τι έζησα, θα με ρωτήσουν. Αν ο καθένας από εμάς μπορούσε να αναρωτηθεί προς τι έζησα, θα βρει πραγματικά στη ζωή του πάρα πολλές ανατροπές και πάρα πολλά κενά τα οποία δεν τον συνέδωσαν για να φτάσει. Αυτό το λέω γιατί ακριβώς η ποίηση της Ιωάννας είναι ο σύνδεσμος αυτού που ψάχνουμε με αυτού που θέλουμε να είμαστε. Μα πιο πολύ λέει, σ' αγάπησα και ξόρκησα λίγο θάνατο. Καταλαβαίνετε λοιπόν πως η ενάντια κατάσταση απέναντι στο θάνατο και εννοώ το καθημερινό θάνατο είναι η αγάπη και η αγάπη είναι το πλήρες το οποίο πηγαίνει κόντρα και εδώ η Ιωάννη το διατυπώνει με ένα εξαιρετικά απλό και καταληκτικό τρόπο. Μα πιο πολύ σ' αγάπησα και ξόρκησα λίγο θάνατο. Επίσης, θα μεταφερθώ σε ένα άλλο ποίημα, μόνο και μόνο για να μπορέσω να συμπληρώσω την προσέγγιση μου επάνω σε αυτό που η καρδιά της μας καταθέτει μέσα στην ποιητική αυτή συλλογή. Μιλώ μόνο για πράγματα απλά, αφήνω τα σπουδαία στους μεγάλους, αφήνω την ψυχή μου να θυμάται πώς είναι το ένα, πώς είναι το πλήρες. Αλήθεια, σε ποια εξίσωση μπορούμε να βάλουμε τη μοναδικότητα του ενός απέναντι στο πλουραλισμό του πλήρους, δηλαδή και 100 πράγματα και 1000 πράγματα και 2000 πράγματα να απαριθμίσουμε, δεν μπορούμε να αθροίσουμε και να αποδώσουμε το ένα. Και αυτό το ένα είναι ακριβώς αυτό που είπε στην αρχή, η αγάπη. Και καταλήγει, κι όσο ανεβαίνω, τόσο βλέπω, κι όσο φτάνω, τόσο αφανίζομαι. Ιωάννη, σε ευχαριστούμε για αυτά τα λόγια, γιατί είναι πραγματικά αυτά που πρέπει να αναλογιστούμε για να μπορέσουμε να έρθουμε ενάντια ή όχι ακριβώς ενάντια, απέναντι στον ίδιο μας τον εαυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα μετά την ομιλία του αγαπητού μας Φίλιππου, έχει η Ιωάννα σημειώσει εδώ ότι θα ακούσουμε ένα τραγούδι
από τον ίδιο και η Ιωάννα θα τον συνοδεύσει βέβαια στο πιάνο. Και η στίχη είναι της Ιωάννας, λέγεται «Άκερο εισιτήριο» το τραγούδι αυτό. Και να σας πω ότι ο αγαπητός Φίλιππος το συνέθεσε, γιατί σύνθεση είναι, σε 5 λεπτά. Όταν η Ιωάννα του έδειξε τους στίχους της, γιατί γράφει ποίηματα και όπως ακούσαμε και από τον αγαπητό μας Γιώργο Γιαλισσό, έχουν και ένα φιλοσοφικό υπόβαθρο, κάποιες ανησυχίες μεταφυσικές, όπως λέει συνήθως ο κόσμος. Πέρα από αυτά, γράφει και πολύ ωραίους στίχους η Ιωάννα, όπως και ο κύριος Νικολάου και ο κύριος Καπερνάρος, όπως θα ακούσετε στη συνέχεια. Επομένως, με μεγάλη χαρά να ακούσουμε το τραγούδι σας. Ακουγόμαστε. Δύσκολο είναι να μας ακούνε. Τώρα, Ιωάννα, μου στο πρόγραμμα έχεις... Ναι, θα ήθελα να πω λίγο κάτι για το τραγούδι. Σε λιγότερο από 5 λεπτά το συνέθεσε. Πραγματικά σε λιγότερο από 5 λεπτά. Απλά το διάβασε και διαβάζοντάς το, το τραγούδισε. Τώρα θέλω να
σας κάνω μία μικρή έκπληξη. Μπορεί να μην ξέρετε ότι ο αδερφός μου, ο Ηλίας, διαβάζει εκπληκτικά. Ναι. Εσύ το ξέρεις κι όμως, εγώ το ξέρω. Και γι' αυτό θα ήθελα να μου κάνεις την τιμή να διαβάσεις ένα ποίημα που θέλεις από τη συλλογή. Πάρα πολύ ωραία. Το ποίημα που θα διαβάσω κυκλοφορείται «Χαθήκαμε». Για όσους έχουν προμηθευτεί την ποιητική συλλογή, αυτό παρατίθεται στη σελίδα 64. Το λέγω αυτό για να έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθούν το λόγο και να απολαύσουν το λόγο της Ιωάννας, τον γραπτό λόγο, γιατί σε ό,τι αφορά την απαγγελία δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι θα απολαύσετε αυτό που θα ακούσετε. Βεβαίως, αυτό πέρα από την επισήμανση της παράθεσης του ποίηματος σε αυτή τη σελίδα της ποιητικής συλλογής, αποτελεί και μία παράκληση σε όλους και όλες τους φίλους και τις φίλες οι οποίοι και οι οποίες δεν έχουν προμηθευτεί την ποιητική συλλογή να το κάνουν, ώστε να ανακαλύψουν οι ίδιοι τα νοήματα, τις ιδέες, τα χρώματα, τα συναισθήματα της Ιωάννης. Λοιπόν, το ποίημα έχει κάπως έτσι. Το δίκαιο του ποίηματος σε καμία νομική σχολή δεν θα το διδαχθείς. Ειδικά το δίκαιο του αδιάβαστου ποίηματος. Πίστη και βλέπεις ο αναγνώστης πια. Το διάβασμα δεν είναι υγιεινή συνήθεια. Η σκέψη επίσης ανθυγιεινή και η ανάσα βλάπτει πλέον σοβαρά την υγεία. Ούτε το δίκαιο του ημιτελούς ποίηματος θα διδαχθείς. Αυτού που πάντα μισό θα μείνει και που ίσως να είναι και καλύτερο έτσι. Κανείς δεν ξέρει και ποτέ δεν θα μάθει. Ούτε το δίκαιο του άγραφου ποιήματος θα διδαχθείς, αυτού που μόνο σαν ιδέα γυροφέρνει τον ποιητή και που ίσως ποτέ δεν πέσει στο χαρτί, γιατί ο ποιητής σκοτώθηκε στον πόλεμο ή κατά την ενηλικίωσή του. Κανείς δεν ξέρει και ποτέ δεν θα μάθει. Μα όταν ένα ποίημα ψάχνει να βρει το δίκαιο του επικαλούμενο τα θεία, δυστυχώς, χαθήκαμε. Όχι, δεν λυπάμαι που χαθήκαμε. Λυπάμαι μόνο για το ποίημα, το αδιάβαστο, το ημιτελές, το άγραφο. Σας ευχαριστώ. Κάνω άλλη μια έκπληξη. Θα κάνω κάτι που δεν συνηθίζω, γιατί μου είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά θα το προσπαθήσω και θέλω να αφιερώσω αυτό το ποίημα στο σύζυγό μου, τον Αλέξανδρο Βλαζή. Το ποίημα λέγεται «Ήμιση». Είμαστε σαν κάτι μυθικά πουλιά, αυτά που έχουν μόνο μια φτερούγα. Το ένα τη δεξιά, το άλλο την αριστερή. Κανένα δεν πετάει με μια φτερούγα, μόνο σε ζευγάρια μπορούν ψηλά να πάνε. Έτσι κι εγώ, χωρίς την αγάπη σου, καταδικασμένη σε ακινησία θα ήμουν, σε μια φωλιά αφιλόξενη. Και ξύλινη σαν κάσα, να περιμένω το ένα σου φτερό, όλου του κόσμου τις προσθέσεις να ανατρέψω και οι ουρανοί να κρέμονται, αρχαίοι σταλακτήτες. Και πιο ψηλά από εμάς, τίποτα να μην είναι, μήτε σύννεφο, μήτε ήλιος, παρά μόνο ένας Θεός στον θόλογο γαλάζιο, ώστε να σκυρτήσει η νύχτα, φωνάζοντας αύριο πάλι.
μας συγκίνησες, Ιωάννη, με το ποίημα σου αυτό. Αλλά μας συγκινεί και ο Αλέξανδρος. Ο τρίτος μας ομιλητής είναι δικηγόρος, πολιτικός και στιχουργός. Ο κύριος Βασίλης Καπερνάρος, ο οποίος γεννήθηκε στην Εύβοια και τελείωσε τις γυμνασιακές του σπουδές στα Νέα Λιώσια, το σημερινό Ήλιον. Σπούδασε νομική όπου στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, από όπου έλαβε το πτυχίο το 1974 και έκτοτε ασκεί ενεργή δικηγορία, είναι μάχημος δικηγόρος μέχρι και σήμερα και είναι μάχημος, βέβαια, όπως γνωρίζετε, και σε άλλα πεδία. Έχει ασχοληθεί με την πολιτική, εξελέγει βουλευτής το 2012 και, βέβαια, βλέποντας προφανώς την πολιτική εκ των ένδων, το 2014 ανεξαρτοποιήθηκε από τον χώρο στον οποίο ανήκε και, βέβαια, συνεχίζει να είναι ένας ενεργός πολίτης και ένας ενεργός δικηγόρος και σήμερα. Βέβαια, από... και αυτός είναι ο λόγος κυρίως που είναι μαζί μας και τον ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία του, από φοιτητής και εκείνος σκάρωνε στίχους, ποιηματάκια. Γιατί ξέρετε, με αυτό το πράγμα γεννιόμαστε και όλοι είμαστε δημιουργικοί, ο καθένας σε διαφορετικό πεδίο βέβαια. Ο άλλος μπορεί να σκαλίζει στο ξύλο πολύ όμορφα. Αν δεν πιάσεις ένα κομμάτι ξύλου όμως και αρχίζεις να το σκαλίζεις και δεν το δουλεύεις αυτό, δεν θα μάθεις ποτέ αν είσαι καλός ή όχι σε αυτό. Ο κ. Καπερνάρος λοιπόν σκάλιζε το χαρτί με στίχους του και συνεχίζει να το κάνει και είναι ο πατέρας πολλών τραγουδιών τα οποία έχουν τραγουδήσει σπουδαία ονόματα. Ενδεικτικά να σας διαβάσω πρώτα απ' όλα ποιοι έχουν μελοποιήσει στίχους του. Ο Μίμης ο Πλέσας, ο Χρήστος ο Νικολόπουλος, ο Χρήστος ο Δάντης, ο Θανάσης Πολυκαμβριώτης, ο Ανδρέας ο Πρέζας και, βέβαια, έχουν ερμηνεύσει τραγούδια του σπουδαίοι επίσης ερμηνευτές, ο Δημήτρης ο Μητροπάνος, ο Πασχάλης ο Τερζής, η Ελένη Βιτάλη, η Δήμητρα Γαλάνη, ο Δημήτρης Ζευγάς, ο Δάντης, ο Μιχάλης Βιολάρης, η Νάντια Καραγιάννη, ο Γιάννης Πλούταρχος, ο Γιώργος Μαργαρίτης, η Τζόρτζια Κεφαλά, τον Μπλε και άλλοι καλλιτέχνες, βέβαια. Επομένως, μετά από αυτά τα λίγα λόγια, αγαπητέ Βασίλη, έχεις τον λόγο. Να ολοκληρώσω ότι τα τελευταία είναι με τον Καρά, τώρα στο Γιώργος Ολεπέσης, σαν πολύ καλός τραγουδιστής, με τον Σαφίρι Μελά και δύο τελευταία με τον Γιάννη Ζουκανέλη. Και να επισημάνω ότι γεννήθηκα μεν στην Εύβοια, αλλά είμαι μανιάτης της διασποράς. Όταν μου γέννησε ο πατέρας μου στην Εύβοια, υπηρετούσε ως αυτοκράτορ ενωμοντάρχης της Ελληνικής Βασιλικής Χωροβλέπης. Σήμερα πρέπει να πω ότι είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά για μένα να συμμετάσχουμε μαζί σε αυτό το μικρό ταξίδι, αφιερώνοντας αυτό το ταξίδι και την απόλαυσή μας στο πρόσωπο της βραδιάς, που είναι η Ιωάννα, η δική μας Ιωάννα Γιαρένη, η ποιήτρια. Καταρχήν θέλω να την ευχαριστήσω θερμά για τη μόδεσα την ευκαιρία να εισδύσω στα νοήματα όσο μπόρεσα αυτών των ποιημάτων, μερικά από τα οποία με τραγούδια. Και μου έδωσε την ευκαιρία να το ευχαριστηθεί η ψυχή μου, που λέμε, διαβάζοντας αυτά τα υπέροχα κομμάτια, αυτά τα υπέροχα ποιήματα. Σε ευχαριστώ, Ιωάννα, και πιστεύω ότι και οι φίλοι μας απόψε που θα πάρουν στα χέρια τους και θα διαβάσουν αυτά τα ποιήματα, πιστεύω ότι θα συμφωνήσουν μαζί μου. Και επειδή όμως η Ιωάννα είναι λυπή, γιατί δεν θέλει να αναφερόμαστε σε αυτήν την προσωπικότητά της και κυρίως στο τι δύναται να πράξει, έχει ένα πολύ συγκεκριμένο βιογραφικό, μόλις γυρίσω με το φωτοσέλιδο εδώ στο γύρισμα του εξωτερικού φίλου και λέει, έχει γράψει. Όμως η Ιωάννα έχει πολλά και πολλά άλλα. Εκτός από τις ποιητικές συλλογές που αναφέρονται εκεί, έχουν εκδοθεί ακόμα τα ακόλουθα έργα της. Γυναίκα και ανθρώπινα δικαιώματα από τις εκδόσεις Έλλην, το 2004. Εφαρμογές δημόσιας διοίκησης από τις εκδόσεις Έλλην, επίσης το 2004. Παράβαση καθήκοντος,
πειθαρχική και ποινική προσέγγιση από την νομική βιβλιοθήκη το 2012. Πρόκειται για την έκδοση της διδακτορικής της διατριβής που εκπώνησε το 2009 και υπέβαλε στο Πάτιο Πανεπιστήμιο. Έχει κάνει και άλλα που δημοσίευσε, εργασίες της με τη μορφή άρθρων στο Μηνιαίο Περιοδικό με το τομήμα του ασκληθιού. Η Ιωάννα είναι εξαιρετική πιανίστρια. Έχει ολοκληρώσει από την ηλικία των 20 ετών τις μουσικές της σπουδές στο πιάνο με την απόκριση διπλώματος δεξιοτεχνίας, όχι απλώς πτυχίου πιάνου. Και με σπουδές σε ανώτερα θεωρητικά μαθήματα μουσικής. Αυτά που γράφω είναι τα έχω βρει ερήμητης μέσω της ΕΕ. Εννοεί η ίδια κυριολεκτικά. Η Ιωάννα είναι πολύγλωσσα. Μιλά είτε άπτεστα, είτε με σημαντική επάρκεια αγγλικά, γαλλικά και ισπανικά, ενώ επίσης κατανοεί και ιταλικά. Βεβαίως, την ζωή της, το επάγγελμά της, το βασικό της επάγγελμα. Είναι να υπηρετεί ως διοικητική υπάλληλος πανεπιστημιακής εκπαίδευσης στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Έχει διέλθει με επιτυχία από αρκετές βαθμίδες στην Ιεραρχία και έχει υπηρετήσει σε πολλές θέσεις, μεταξύ διάδρομων και σε θέσεις ευθύνης, με κορυφαία όλων μέχρι αυτή τη στιγμή τη διεύθυνση του Ειδικού Λογαριασμού Κοντινίων Έρευνας, ΕΛΚΕ, του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, που της έχει ανατεθεί τα τελευταία χρόνια και της οποίας διεύθυνσης προείσταται. Είναι μια εξαιρετικά υπεύθυνη, ευαίσθητη και νευραλγική θέση. Η ανάληψη αυτής καταδεικνύει την εμπιστοσύνη που απολαμβάνει η Ιωάννα από τα όργανα διοίκησης του Πανεπιστημίου και τα πρόσωπα που στελεχώνουν τα όργανα αυτά. Αυτά όσον αφορά την επαγγελματική της ζωή. Διαβάζοντας τα ποίηματα της Ιωάννας, μου έκανε εντύπωση πώς είναι δυνατόν με τέτοια ενασχόληση στην καθημερινότητά της, τις καθημερινές υποχρεώσεις, τη σημερινή μας ζωή, να έχει αυτή την όρεξη και αυτό το ταλέντο να γράφει τόσο πολύ ωραία. Όταν διάβασα τα ποίηματα αυτά, μου ήρθε στο μυαλό η Αναΐδα Νί. Είναι μια καλλίδα δοκιμιογράφος ουσιαστικά, εξαιρετική συγγραφέα και ταξιδεύτρια. Αυτή ξόδεψε, αυτά τα έχω γράψει, είναι σαν να σας μιλάω από στίχο. Αλλά κάποιες λεπτομέρειες θα ήθελα να μην τις χάσω, γι' αυτό και τις αποτύπωσα στο χαρτί. Είναι από στίχους, αλλά και από καρδιάς, από ψυχής. Τη συνέχεια λοιπόν ως ταξιδεύτρια, γιατί μεταξίδευσαν τα βήματά της, από τη ζωή αυτή, όπως με την καλλίδα, την ταξιδεύτρια, το κοινογράφο, όπου στο μεγάλο ταξίδι της αυτογνωσίας, όπως πιστεύει αυτό, πίστευε ότι η ελευθερία περνάει μέσα από την αυτογνωσία. Έλεγε ότι είναι εντάξει για μια γυναίκα να είναι πάνω απ' όλα άνθρωπος, λέει η Αδελαϊδα Κίν, η Αναΐδα Κίν. Εγώ ήμουν γυναίκα. Προσπαθώντας να ερμηνεύσω την θέση της αυτή, σκέφτηκα ότι βάζει την έννοια γυναίκα πάνω από την έννοια άνθρωπος. Και καλά κάνει. Γιατί η γυναίκα γεννάει τον άνθρωπο. Και αυτό έχει σχέση με την Ιωάννα Γιαρένη, γιατί στον απολογισμό της, το ποίημα αυτό που ο κύριος Κατήρης για τις ώρες προηγουμένως είπε, ότι είναι στην αρχή, είναι και στο τέλος. Τα αναφερθώ σε αυτό. Τον απολογισμό της λοιπόν χρησιμοποιεί τη λέξη γέννησα. Σαν απάντηση όταν τη ρώτησαν προς τι έζησε. Μόνο που η Ιωάννα, αντί για ανθρώπους, γεννά ποιήματα. Και πολλές φορές και αυτά τα ποιήματα μπαίνουν
πάνω από τους ανθρώπους. Επίσης η Αναΐδα λέει ότι αυτά που δεν μπορούμε να τα μετατρέψουμε σε κάτι το εξαιρετικό, οφείλουμε να τα αφήνουμε να φύγουν. Εδώ η Ιωάννα κάνει τη διαφωνία, κάνει τη διαφορά και καλά κάνει. Αφού αποδεικνύει ότι αυτά που μπορούν να αποτελέσουν ή να μετατραπούν σε κάτι το εξαιρετικό, οφείλουμε να μην τα αφήνουμε να φύγουν. Την απόδειξη αυτής της θέσης της Ιωάννας την έχουμε σήμερα στα χέρια μας υπό μορφή ποιημάτων με τίτλο «Αντίδοτο κινητότητας». Της μέρας μας ο ποιητής αισθάνεται απομονωμένος, περικυκλωμένος θα έλεγα από το κύβνεσθε, δηλαδή το κύβνεσθε που περικυκλώνει το δικό του είναι. Ο λόγος του περικυκλώνεται από το περίσσευμα της έλλειψης παιδείας, από τον αγνωστικισμό, από την αδιαφορία και από την κλέβη της τηλεόρασης, αλλά και από το χάος των social media. Όμως αυτός, όσο μπορεί, προσπαθεί, έστω και με παράπερο αλλά δυνατό λόγο, να αφυπνήσει μια κοινωνία που σωπαίνει, υπερσευμένη, υπάκουη και υποτελής. Η Ιωάννα Γιαρένη με την ποίησή της και τους στίχους της γενικότερα ξεκινήσουν από ζωή, έχουν γυρισμό, κρύβουν ύπαρξη, κρύβουν επιδίωξη και στόχους. Γράφει ποιήματα ή μάλλον κενά ποιήματα που μοιάζουν με παιδιά. Κανένα δεν είναι ίδιο με το άλλο. Όμως το καθένα έχει την αξία του, την ομορφιά του, το πλήθος συναισθημάτων του, την πορεία του και το δικαίωμα στη ζωή. Ανεξάρτητα από το αν κάποιον περνάει περισσότερο και ισχύει περισσότερο στις ψυχές των ανθρώπων από τα άλλα. Η Ιωάννα Γιαρένη δεν απαιτεί κανένα σεβασμό από τους αναγνώστες της, καμία σύμφωνη γνώμη, καμία επικρότηση θαυμαστή, απλά και μόνο τα εμπνέει και διαποτίζει το μυαλό του αναγνώστη της με όσα αυτός θα ήθελε να αισθανθεί, διαβάζοντας ένα ποίημα που το θεωρεί δικό του ή που θα ήθελε να το έχει γράψει αυτός. Η Ιωάννα την ενδιαφέρει πάντα το κυρίω θέμα, δηλαδή ο σπόρος ή το κουκούτσι. Ο πυρήνας, δηλαδή το νόημα και η σημασία του, μας εξηγεί με απόλυτη διάρκεια και ειλικρίνεια γιατί προτιμά το κυρίως θέμα. Ποιος δεν αντιλαμβάνεται τι εννοεί, αφού το ποίημα αυτό έχει το τίτλο «Ύπαρξη». Αν η ποίηση είναι ένα ταξίδι με σκαλιά, τότε η Ιωάννα Γιαρένη έχει φτάσει πολύ ψηλά. Με το βιβλίο των ποιημάτων που έχουμε απόψε στα χέρια μας, μας δείχνει ότι έχει όλα τα προσόντα, όλα τα εγκαίκια και τα χαρίσματα της φύσης και τις δυνατότητες της ψυχής και τις ικανότητες του νου να φτάσει πολύ ψηλότερα, κατακτώντας υψίπεδα που κατοικοεδρεύουν μεγάλοι ποιητές. Επιτρέψτε μου να σας διαβάσω 2-3 από τα ποιήματά της και μερικά αποσπάσματα, ή μάλλον αποσπάσματα από αυτά τα 2-3 ποιήματα, όπου θέλω να σας αποδείξω ότι τα ποίηματά της γεννούν μουσική. Το διαβάζεις και λες ότι αυτό είναι μελωδία. Γίνεται τραγούδι. Έχω μια αδυναμία στους τύπους, όπως είπε ο προηγούμενος Ευγένιος. Και καταγίνομαι από ποιητής. Γιατί εμένα μου αρέσουν τα συγκεκριμένα ποίηματα. Δηλαδή σε 2-3 στιγμιά να βάλεις μια ιστορία. Είναι θέμα πώς το αντιλαμβάνω το καθένας. Και οι ιστορίες είναι και μίτσο. Αν είναι δυνατόν να βάλεις σε 2 στιγμιά μια ολόκληρη ζωή. Είναι στίχημα. Γι' αυτό και καταγίνομαι, βέβαια δεν έχω επιτύχει από ό,τι θα ήθελα και φοβάμαι ότι δεν το επιτύχω ποτέ. Ωστόσο όμως, το προσπαθώ. Θα σας διαβάσω ορισμένα πράγματα από αυτά που έρχεται στα χέρια σας και που πιστεύω ότι με δικαιώνουν που θα επιμείνω να εισδύσετε βαθιά στα ποίηματα για να τα ευχαριστηθεί η ψυχή σας όπως είναι. Θέλω να σχολιάσω καταρχάς τον απολογισμό. Τι είναι απολογισμός? Τα λεξικά λένε η μεθοδική καταγραφή των λογαριασμών διαχειρίσεως. Τι διαχειρίζεται με αυτό το ποίημα η Ιωάννα? Αισθησιασμό ή αισθανισμό? Αισθησιασμό δεν νομίζω. Όπως είναι ποίημα αισθαντικό. Χαρακτηρίζεται από ευαισθησία στη σκέψη και στην έκφραση. Ακούστε. Προς τι έζησα,
θα με ρωτήσουν. Γέννησα μερικά ποιήματα. Ένα μόνο είναι από το μορφότερο απ' όλα. Κολύμπησα σε μουσικές πρωτόγνωρες. Μαύρες, άσπρες και πολύχρωμες. Περπάτησα σε σκοτεινά σοκάκια, μα και σε δρόμους αμφισμένους. Ισορρόπησα στην άκρη του κρεμού, πέταξα στην άκρη του κόσμου. Έκλαψα μόνα με τα δάκρυα, γέλασα μόνο μου το γέλιο. Μα πιο πολύ σ' αγάπησα και ξόρκησα τίποτα άλλο. Δεν είναι απολογισμός ζωής αυτός. Ναι. Γι' αυτό και το αγγλικό μου τώρα απ' όλα το πρώτο σπίμα και για το πρώτο μου στόχο. Αυτός είναι ο απολογισμός του συνόλου. Ένα άλλο, θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα, γιατί πιστεύω ότι είναι τραγούδι. Λέει, ας προφέγγει πότε πότε, ώρες σιωπής νυχτερινές, λίγο πιο πέρα φυσάει λίγη ζωή, και η φωνή της βλέπω να θρυνεί για τα χρόνια τα χαμένα. Χαμένα σαν ποίηματα που μείνανε μισά, μισές οι λέξεις, μισές και οι ανάσεις. Μόνο αντίδοτο η βουκαμπύλια έξω από το παρατήρι μου και η αγάπη σου. Και θα τελειώσω με ένα ποίημα που σας εξομολογούμε ότι θα ήθελα να το καταγράψω εγώ. Λέγεται Διαμέρισμα 31. Χριστούγεννα βράδυ ήταν, θυμάμαι. Ζούσα σε ξένη πόλη τότε. Βόρεια κάπου, με ομίχλη παγωμένη. Πετρωμένα τα νερά του ποταμού. Πετρωμένοι και οι άνθρωποι τριγύρω. Γέφυρες, πλατείες και πλακόστρωτα. Πάρκα, παγκάκια, καρδιές χαραγμένες. Όλα πετρωμένα και ίσως πεπρωμένα. Στεκόταν εκεί σε μια άκρη. Πρώτη φορά στη γειτονιά τον είδα. Μόνος κι άγνωστος, με κάτι τσάντες δίπλα. Δεν ξέρω αν είχαν ψώνια ή μνήμες. Βαριές φαίνονταν πάντως. Κάτι μου είπε μέσα μου αργά να θυσιάσω. Με έσπρωξε ίσως η ομίχλη και το κρύο και η μορφή του που έμοιαζε σαν από κάστρο της σκοτίας να είχε βγει σκοτεινός με ένα απόκοσμο φως γύρω του. Προσφέρθηκα ως το σπίτι του να τον εσυνοδεύσω. Σ' όλο τον δρόμο μιλούσε χωρίς γνώτο, με φωνή βαθιά και σιγανή, σοφά μάτια, βιβλικά, χέρια με στίγματα και φλέβες γερασμένες. Όλη η ζωή του χώρεσε σε έναν δρόμο, πιο πολύ η νεότητα, γιατί εκεί ζούμε για πάντα. Το καιρό που ο κόσμος δεν ήταν τόσο βαρύς και οι ώμοι τον σήκωναν χωρίς να γέρνουν. Το καιρό που η ευτυχία είχε το όνομα ενός τραγουδιού και τα καιρικά φαινόμενα δεν είχαν όνομα. Το καιρό που οι άνθρωποι δεν είχαν μισά τα πρόσωπα, είχαν χαμόγελο τότε και φωνή. Με βήματα έρηνα και αργά, χωρίς ίσκιο, φτάσαμε κάποτε σπίτι του. Ξενώνας για απόρους ήτανε. Άνοιξε την πόρτα με τρόπο μαγικό. Σταματήσαμε στο διαμέρισμα 31. Μικρό, γεμάτο δέματα και κούτες. Σαν έτοιμο προς μετακόμιση. Μα πώς μένεις εδώ μέσα, αναρωτήθηκα. Τον καληνύχτησα με στομάχι σφιγμένο. Με ευχαρίστησε και δεν τον ξαναείδα. Ένα μήνα μετά, περνούσα τυχαία μπροστά από το σπίτι. Μια νοσοκόμα έβγαινε από εκεί. Τι κάνει ο φίλος μου στο διαμέρισμα 31, έχω από τα Χριστούγεννα να τον εδώ. Με κοίταξε με απορία, γέλασε. Μα τι είναι αυτά που λες, παιδί μου. 3 χρόνια τώρα πεθαμένος είμαι. Αναφερόμενο στο ότι όταν ζήτησαν αυτό το σημαντικό αργεντίνο συγγραφέα Χόρχε Λουίς Μπόρχες να πει τη γνώμη του για το τι είναι ποιήση, αφού ανέκαθεν αυτό ήταν δύσκολο να οριστεί, αυτό είπε.
ποίηση είναι η έκφραση του ωραίου διαμέσου λέξεων, περίτεχνα υφασμένων μεταξύ τους. Ιωάννα, σε ευχαριστούμε που απόψε μας έκανες κοινωνούς του ωραίου διαμέσου των λέξεών σου, των περίτεχνα υφασμένων μεταξύ τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, αγαπητοί Βασίλη. Και τώρα η Ιωάννα έχει σημειώσει ότι θα ακούσουμε ένα ποίημα ακόμη από τον αγαπητό Παναγιώτη Σπυριόπουλο. Εν συνεχεία θα μας τραγουδήσουν κάποια τραγούδια για να ευχαριστηθεί και η ψυχή μας για τις μουσικές και του ρυθμού με τον αγαπητό Φίλιππο. Και εν συνεχεία μπορείτε έξω, όποιος επιθυμεί, να λάβει ένα αντίτυπο του βιβλίου με υπογραφή της Ιωάννας έξω στην όμορφη αυλή του χιτήριου που μας φιλοξενεί. Θα μπορέσετε να πάρετε το βιβλίο της. Και επίσης η Ιωάννα μαζί με τον αγαπητό Αλέξανδρο έχουν φροντίσει, οπότε όποιος θέλει να πάρει ένα κρασί μαζί μας και να παραμείνουμε στην αυλή είναι κερασμένο από τους ίδιους και τους ευχαριστούμε πολύ. Αλέξανδρε, Ιωάννα, σας ευχαριστούμε πολύ και γι' αυτό. Και ακούμε το ποίημα που θα μας απαγγείλει ο Παναγιώτης. Φρουρός. Προσδοκώ Ανάσταση ψυχών. Ή έστω μια γέννηση σαν τον Μποτιτσέλη μέσα από ένα κοχύλι. Ένας δυτικός άνεμος να φυσάει ευγενικά και μια άνοιξη να εννοείται, ποτέ να μην υπονοείται. Προσδοκώ τη μέρα που δεν θα νυχτώνει νωρίς και οι άνθρωποι γύρω μου θα έχουν δέρμα αντί για φωλίδες ερπετού και μάτια ανθρώπινα αντί για γουρλωτά μάτια εντόμου. Θα στέκονται στα δυο τους πόδια αγέροχα, όπως ο φρουρός υπομένει την καταιγίδα και με φαρετά χέρια θα ζωγραφίζουν ήλιους. Προσδοκώ μια μάχη να εγκαταλείψω, χωρίς αντίπαλο, και όχι από δυνία, μα από γενναιότητα. Ποιος νικητής άλλωστε δεν είναι συνάμα και ηττημένος. Προσδοκώ τον εαυτό μου, τον νικητή εαυτό μου. Προσδοκώ τον ηττημένο εαυτό μου. Και οι δυο μέσα από αρχαίο καθρέφτη να με κοιτούν. Η κορνίζα μαυρισμένη από τους αιώνες. Ο καθρέφτης γεμάτος θαμπά στίγματα και σημάδια. Και ένα μόνο πράγμα έμεινε να πω στους νικητές, τους ηττημένους. Αρκετά νοσήσαμε, αρκετά θρηνήσαμε τα μη επιζήσαντα των μετακομίσεων αντικείμενα. Ώρα να σκουπίσουμε θρύψαλα, αλμυρά και χρόνους. Ώρα να δούμε, ώρα να διάσουμε, ώρα να επιστρέψουμε. Ιωάννα, Φίλιππε, έχετε τη σκηνή δική σας. Ακουγόμαστε. Θέλω να πω, ακουγόμαστε με διάβια ή ακουγόμαστε με μύτη κλειστή. Με διάβια. Με διάβια. Thank you.
κάτι κυνηγώ σαν το λαό. Τα χρόνια μου σε τόνια τσιγάρα να τα σβήσω. Το πρώτο μου τραγούδι που το έγραψα το 1900, συγγνώμη για τις 20ετίες που πάω πίσω, 69 ακούστηκε. Και τότε βέβαια που το έγραψα ήμουνα 50 και πόσο το λέμε 110. Ωραία, με λένε και κανένα αστιάκι έτσι. Για να κρατάμε το χρόνο, όχι για να περνάει η ώρα. Πρέπει χειμώνες να έρθει ξανά.
μα πάντα θα έρχονται τα φύλλα. Τα φύλλα που είναι φθινοπορεινά. Στη μνήμη μου έρχονται ξανά τα δυο σου χείλια, τότε που ήταν τα φίλια. Καλοκαιρίνα, μα τώρα γύρω πέφτουνε μονάχα φύλλα, φύλλα του είναι φθινοπορεινά. Και για να τύχει ποτέ να σε ξεχάσω, πρέπει χειμώνας να βρεθεί ξανά. Μα πάντα θα έρχονται τα φύλλα, φύλλα του είναι φθινοπορεινά. Τα φύλλα του είναι φθινοπορεινά. Γυρίσεις, δεν θα μου φτάνουν χιλιάδες.
χιλιάδες δρόμοι για να τους τρέξω και όσες πίκρες μου έχεις δώσει ακόμα τόσες μπορώ να αντέξω όταν γυρίσεις. Πόση αγάπη θα μου χαρίσεις. Θα
Μάντερς. Μου δίνετε δύναμη να συνεχίσω
και να νιώσω ότι αξίζει αυτό που κάνω, γιατί σας αγγίζει και πραγματικά βρίσκει τη θέση του στην καρδιά σας. Το εξηγώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θέλετε τώρα να περάσουμε έξω, να πιούμε ένα κρασάκι, να μιλήσουμε... Και το Όσκαρ πάει στην Ιωάννα Γιαρένη. Με ένα συγκλικό γιαρέν, γιαρέν, γιαρένι. Διαδέμωση στον κήπο, καλό σας βράδυ.